2,782 5,000. Η ψυχολογία αποκαλύπτει μερικές συναρπαστικές αλήθειες για την ανθρώπινη συμπεριφορά και τα συναισθήματα. Οι άνθρωποι που φαίνονται οι πιο ευγενικοί συχνά κουβαλούν τη βαθύτερη θλίψη. Αν η κοπέλα σου σε επέλεξε, εμπιστεύσου την, γιατί δεν θα μάθεις ποτέ πόσοι άλλοι την ήθελαν, αλλά εκείνη σε επέλεξε. Οι φιλίες που διαρκούν περισσότερο από 7 χρόνια είναι πιθανό, σύμφωνα με τους ψυχολόγους, να διαρκέσουν μια ζωή. Η ενηλικίωση μερικές φορές σημαίνει να τρως την κόρα, όχι επειδή σου αρέσει, αλλά επειδή την πλήρωσες. Η αληθινή φιλία δεν έχει να κάνει με το πόσο χρόνο περνάτε μαζί, αλλά με το ποιος βγάζει τον καλύτερό σας σε αυτό. Τα διαλύματα σε μια σχέση, όπως ένα κενό της Κυριακής, μπορούν να βοηθήσουν και τους δύο συντρόφους να συνειδητοποιήσουν την αξία ο ένας του άλλου. Οι άνθρωποι δεν θα εκφράζουν πάντα τα συναισθήματά τους άμεσα, αλλά αν παρακολουθήσεις προσεκτικά, οι πράξεις τους θα σου δείξουν τα πάντα. Όταν μια γυναίκα σε κοιτάζει επίμονα αφού της έχεις εξηγήσει κάτι, μπορεί να μην είναι μαγεμένη, πιθανότατα αναρωτιέται γιατί λες ψέματα. Το να περνάς περισσότερο χρόνο στον ήλιο έχει συνδεθεί με μεγαλύτερη ευτυχία και οι ευτυχισμένοι άνθρωποι είναι πιο πιθανό να ερωτευτούν, επειδή η χαρά τους είναι μεταδοτική. Οι άνθρωποι που προτιμούν τις θέσεις στο παράθυρο κατά τη διάρκεια ταξιδιών συχνά απολαμβάνουν τη μοναξιά και την ενδοσκόπηση. Ο ακανόνιστος ή ανεπαρκής ύπνος μπορεί να συμβάλλει σε μια μικρότερη διάρκεια ζωής. Το επίπεδο εκπαίδευσης του συντρόφου σας μπορεί να επηρεάσει τόσο τη ψυχική όσο και τη σωματική σας υγεία. Η αδελφή ψυχή δεν είναι κάποιος που σας ολοκληρώνει τέλεια, είναι κάποιος που σας προκαλεί, αντανακλά τα ελαττώματα σας και εμπνέει μεταμόρφωση. Όταν κάποιος λέει ότι έχετε αλλάξει, υπάρχει 95% πιθανότητα να σταματήσατε να ζείτε για να τον ευχαριστήσετε. Αυτοί που διαφωνούν για τα μικρότερα πράγματα συχνά νοιάζονται περισσότερο. Οι υπερβολικά σκεπτόμενοι μπορεί να δυσκολεύονται εσωτερικά, αλλά είναι επίσης συχνά οι καλύτεροι λύτες προβλημάτων, βλέπουν κάθε γωνία. Αυτοί που χαμογελούν περισσότερο δημόσια συχνά κρύβουν το βαθύτερο πόνο. Το να μιλάς στον εαυτό σου μπορεί να φαίνεται περίεργο, αλλά είναι ένα σημάδι νοημοσύνης και αυτογνωσίας. Η ψυχολογία υποδηλώνει ότι όσο περισσότερο καταπιέζετε τα συναισθήματά σας για κάποιον, τόσο πιο δύσκολα θα πέσετε. Η απόλαυση της μοναξιάς δεν κάνει κάποιον αντικοινωνικό. Σημαίνει ότι εκτιμά την ηρεμία, την περισυλλογή και την επαναφόρτιση. Όταν κάποιος σας πειράζει συχνά, μπορεί στην πραγματικότητα να είναι ο διακριτικός τρόπος του να δείξει στοργή. Ο εγκέφαλος θυμάται φυσικά τις αρνητικές εμπειρίες πιο έντονα από τις θετικές, γι' αυτό και οι κακές αναμνήσεις μένουν. Εμπιστευόμαστε τους ανθρώπους που διατηρούν σταθερή οπτική επαφή. Και μερικές φορές, ο τόνος ενός ατόμου αποκαλύπτει περισσότερα από τα λόγια που λέει. Όταν η αγάπη